Πάμε, στάση. Μπράβο, Τρούπε. Ολοκληρώθηκε η προετοιμασία με πάρα πολύ καλούς ρυθμούς, με πρόσημο θετικό στο τελείωμα. Αυτό που μπορούμε να περιμένουμε είναι έναν πιο φρέσκο ΠΑΟΚ, έναν ΠΑΟΚ πιο νεανικό, με περισσότερη όρεξη λόγω του γεγονότος ότι υπάρχουν πολλά νέα παιδιά πλέον στο τμήμα. Χρέος όλων των παλαιότερων σε εισαγωγικά είναι να μπορέσουμε να βάλουμε στο κλίμα αυτά τα νέα παιδιά για να μπορέσουμε να αποδώσουμε όσο δυνατόν καλύτερο handball. Κάποιες ομάδες που κινούνταν στη μέση και προς τα κάτω του βαθμολογικού πίνακα φέτος έχουν ενισχυθεί αρκετά. Νομίζω ότι η δικιά μας ομάδα είναι σε καλύτερο επίπεδο από πέρυσι. Το ίδιο και οι δυνατοί αντίπαλοι, το Διομήδης και η ΑΕΚ. Πιστεύω θα είναι ένα πρωτάθλημα 2 ίσως και 3 ταχυτήτων. Θα είναι για το ποιος θα πάρει την πρώτη με τη δεύτερη θέση. Το ποιος θα παλέψει για τη σωτηρία και οι υπόλοιπες ομάδες θα είναι στη μεσαία ζώνη.